πλάσμα, που φαίνεται σαν να αποτελεί υβρίδιο μεταξύ ανθρώπου, αρώτου και τάβρου, απεικόνισε εδώ σε αυτή τη σύνθεση του ορμωμένου χωραφιού και ο Ζωαμιρό, εκπρόσωπος του βιομορφικού σουρεαλισμού. Στην Ελλάδα πάλι έχουμε το Φώτη Πόντογλου, ο οποίος με βυζαντινή τεχνοτροπία απεικόνισε την ιστορία του Θησέα, αλλά και τον που βλέπουμε εδώ, αλλά και τον Δέδαλο στο Δημαρχείο Αθηνών. Ο υπερεαλιστής ποιητής και ζωγράφος Νίκος Εγγονόπουλος απέδωσε με το δικό του ιδιαίτερο τρόπο γραφής σχεδόν όλες τις μορφές της μυθικής Κρήτης, κάποιες από τις οποίες βλέπουμε στο κάτω μέρος της οθόνης. Όσον αφορά στους γλύπτες, αυτοί που ασχολήθηκαν με το ίδιο την ίδια θεματολογία ήταν ο Αντουάν Μπουρντέι, που εδώ τον βλέπουμε με ένα άγαλμά του που αναπαριστά την Αριάδνη, τον Ζακ Λίψιτς από τη Λιθουανία, ο οποίος δημιούργησε μια σειρά σχεδίων αλλά και γλυπτών που χαρακτηρίζονται από τις καμπύλες και σχεδόν παρόμοιες μορφές τους και αναπαριστούν την σύγκρουση μεταξύ Θησέα και Μηνόταυρου. Στην Ελλάδα έχουμε το αφαιρετικό γλυπτό του κεράσιμου σκλάβου Ίκαρος, που βρίσκεται σήμερα στην Εθνική Πινακοθήκη των Αθηνών και δημιουργήθηκε λίγο πριν την αποθήκησή του από τη Σχολή Καλών Τεχνών της Αθήνας. Μετά το τέλος της μοντέρνας εποχής, το κέντρο της καλλιτεχνικής δημιουργίας είχε πλέον μεταφερθεί στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου είχαν πάει και πολύ μοντέρνοι Ευρωπαίοι ζωγράφοι. Έτσι, η μινωική θεματολογία πέρασε και στην Αμερικανική Ήπειρο πλέον. Ο πρώτος καλλιτέχνης που απεικόνισε ένα σχετικό ήταν ο Τζάκσον Πόλοκ, εκπρόσωπος της χειρονομιακής ζωγραφικής που έφτιαξε την Πασιφάη που βλέπουμε εδώ, η οποία είναι απόλυτα επηρεασμένη, εμφανέστατα από την αντίστοιχη Πασιφάη του Αντρέ Μασόν. Επίσης, ο Άντι Βόρχολ ήταν μεγάλος θαυμαστής του Τζόρτζιο Ντεκίρικο και έφτιαξε πολλές μεταξωτυπίες που η κάθε μία τους αναπαριστούσε πολλαπλά αντίγραφα έργων του Ντεκίρικο, όπως ήταν οι όψινες ιταλικές πλατείες του πρώτου καλλιτέχνη. Στην Κολομβία έχουμε τον Φερνάντο Μποτέρο, ο οποίος απεικόνισε όχι μόνο το θέμα της σταυρομαχίας, όντας ο ίδιος σταυρομάχος από την ηλικία των 12 ετών, αλλά και το κλασικό θέμα της απαγωγής της Ευρώπης από τον Ταύρο, σε μια σειρά σχεδίων και γλυπτών που είναι χαρακτηριστικά για τις ιδιαίτερες ευκραπείς μορφές τους. Στην Ελλάδα, η μυθική Κρήτη εξακολουθεί να εμπνέει τους καλλιτέχνες. Έτσι, στα Χανιά το 2010 δημιουργήθηκε ένα μνημείο παραστατικό από τον Γιάννη Μαρκαντονάκη. Είναι ο Ίκαρος που πέφτει, που βλέπουμε στο κάτω μέρος της οθόνης. Στην Κρήτη έχουμε επίσης ένας ακόμη κριτικός καλλιτέχνης που ασχολήθηκε με το θέμα δημιουργώντας μια σειρά ενδιαφερόντων γεωμετρικών αφαιρετικών γλυπτών που δείχνουν τον Δέδαλο, τον Ίκαρο, την πτήση τους αλλά και την πτώση του τελευταίου. Είναι του Γιάννη Καρμακέλη. Είναι τα 5 έργα που βλέπουμε στο πάνω μέρος της οθόνης. Μετά την επίσκεψή μου που έκανα στη Σχολή Καλών Τεχνών και τη μελέτη που έκανα εκεί για να εκπονήσω αυτό το θέμα, διαπίστωσα ότι οι σύγχρονοι Έλληνες καλλιτέχνες και οι σημερινοί σπουδαστές της Σχολής Καλών Τεχνών εξακολουθούν να εμπνέονται από το θέμα της Κρήτης και τους μύθους της πάρα πολύ, και έτσι ανακάλυψα την σύγχρονη Κύπρια γλύπτρια που δουλεύει στην Αθήνα, τη Μαρία Κυπριανού, η οποία βρίσκεται και κοντά μας εδώ σήμερα και έφτιαξε το 2009 το έργο της Λαβύρινθος. Ένα έργο της το οποίο συνδυάζει γλυπτικές, αρχιτεκτονικές και ζωγραφικές αξίες και λειτουργεί σαν πραγματικός λαβύρινθος, προσπαθώντας να αποπροσανατολίσει τον περιπατητή σε αυτό μέσω από την επανάληψη κάποιων συγκεκριμένων σημείων αναφοράς, παρομοιότυπων μεταξύ τους. Ακόμη και σε διπλωματικές εργασίες ανακάλυψα να αναφέρονται σήμερα στο θέμα του Μηνόταυρου, όπως της επίσης κριτικιάς ζωγράφου Μάρτης Πετράκη. Είναι ένας Μηνόταυρος που κατά τη γνώμη μου παραπέμπει στο θέμα, στον παλαιότερο Μηνόταυρο του Μασόν. Φτάνοντας λοιπόν στο τέλος περίπου της εργασίας μας, θα ήθελα να πω ότι η ψυχολόγοι, η επιστήμη της ψυχολογίας προσπάθησε από τη μοντέρνη εποχή μέχρι και σήμερα να αποκαλύψει το νόημα όλων αυτών των μυθικών μορφών που εμφανίζονταν και εξακολουθούν να εμφανίζονται στην καλλιτεχνική δημιουργία. Ο ίδιος ο Φρόιντ επί 30 ολόκληρα χρόνια προσπαθούσε να αποκαλύψει το νόημα, προσπαθούσε να διερευνήσει το νόημα της επανεμφάνισης της μυθικής Κρήτης στο προσκήνιο, την οποία εν
εν τέλει την περίοδο της Μινωικής Κρήτης την παραλύγησε στο τέλος με την παιδική φάση της ευρωπαϊκής ψυχής. Την ψυχή της Μινωικής Κρήτης με την παιδική φάση της ευρωπαϊκής ψυχής. Πολλοί ψυχολόγοι, βασιζόμενοι σε αυτή την άποψή του, θεώρησαν ότι η μοντέρνα εποχή στράφηκε και η μοντέρνα Ευρώπη στράφηκαν προς την μυθική Κρήτη, όπως ένας άνθρωπος που υποφέρει στρέφεται νοερά προς τις αναμνήσεις της παιδικής του ηλικίας για να βρει παρηγοριά και στήριγμα σε αυτές. Τέλος, οι ερμηνείες, οι ψυχολογικές ερμηνείες που δίνουμε στις διάφορες μυθικές μορφές της Κρήτης που εμφανίζονται στα καλλιτεχνικά έργα είναι εξής. Ο Μηνόταυρος συνήθως συμβολίζει το ασυνείδητο και το φόβο του ασυνείδητου. Ο Λαβύρινθος τη δύσκολη προσπάθεια του ανθρώπου προς την αυτογνωσία του. Ο μύθος τη σύνδεση του ανθρώπου με τον πνευματικό του κόσμο και η φυγή της Αριάδνης από την Κρήτη, την ανάγκη του κάθε ανθρώπου για φυγή από όλα όσα τον βασανίζουν, όποιο και αν είναι το κόστος, ακόμη και αν αυτό είναι ο ίδιος ο θάνατος. Το γεγονός ότι το αρχαίο ελληνικό πνεύμα και οι μύθοι του ενέπνευσαν για τόσες πολλές χιλιετηρίδες την ευρωπαϊκή καλλιτεχνική δημιουργία, φανερώνει τη μεγάλη ισχύ του και τη μεγάλη αξία του και δίνει την εντύπωση ότι θα εξακολουθήσει να επηρεάζει την ευρωπαϊκή και την παγκόσμια καλλιτεχνική δημιουργία για αρκετούς αιώνες ακόμη, μετουσιωνόμενος σε σημαντικά έργα λόγου και τέχνης.